χρόνια αργότερα συναντιόμαστε και πάλι στο δωμάτιο της Μόνικας. Η Μόνικα πάλι με τα γυαλιά της. Τα γυαλιά της. Η Μαρίνα πάνω σε μια μοβ καρδούλα. Η Ελίζα πήρε στο μικρόφωνο της Μαρίνας. Τι είσαι τα παιδιά μου στο κοινό. Πρέπει να κάνω στραπέζο να κάνεις. This is my house. This is actually her kitchen. Her kitchen, she's not her house. And this is me. Να, πάρε πέντε. Τώρα, είμαι εγώ στρατιώτης, τρεις κοπέλες, φοιτήτριες. Baby rocks, Athens rocks. Εγώ στάζω κοινωνία, αλλά τα επόμενα χρόνια ποιος ξέρει. Εγώ μάλλον οικονομικά, αλλά δεν είμαι σίγουρη ακόμα. Εγώ μουσική γλυκό μου. Εγώ πάλι το Και αυτή είναι η Άντρη, να πω κάνω η Άντρη, μαθήτρια ακόμα. Τι είπαμε αυτό. Θα χρειάζομαι την κριτική σου. Για παραπάνω πληροφορίες δείτε το επόμενο επεισόδιο.